Στην τοποθέτηση φαναριών στο σημείο διασταύρωσης της οδού Ηροδότου με τον καινούριο περιφερειακό δρόμο θα προχωρήσει το αμέσως επόμενο διάστημα η Δημοτική Αρχή Αλεξανδρούπολης. Πρόκειται για ένα νευραλγικό σημείο με αυξημένη κίνηση από όλες τις κατευθύνσεις, στο οποίο έχουν σημειωθεί ατυχήματα με την καταγραφή υλικών ζημιών αυτοκινήτων. Τις επόμενες μέρες, στη συγκεκριμένη διασταύρωση της περιφερειακής μαζί με, εδώ με την Ηροδότου, ήδη έχει εγκριθεί η μελέτη, η κυκλοφοριακή, και ο εργολάβος, ο οποίος είναι αυτός που έχει αναλάβει το έργο, θα αρχίσει να εγκαταστεί τη σήμανση και για να μπουν οι ιστοί και τελικά η σηματοδότηση φωτεινή, ώστε το πρόβλημα που κατά καιρούς παρουσιάζεται, εννοώ τις ώρες αιχμής το πρωί και το μεσημέρι, θα πάψει να υφίσταται, με την έννοια ότι θα γίνεται πιο ρυθμισμένη κυκλοφορία. Γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ, για να ρυθμίζουμε την κυκλοφορία για όσο χρονικό διάστημα μέχρι να μπουν οι φωτεινοί σηματοδότες. Η κυκλοφορία στο ευαίσθητο αυτό σημείο ρυθμίζεται με παρέμβαση της τροχέας κατά τις ώρες με αυξημένη κίνηση για τη διασφάλιση αποφυγής ατυχημάτων. Το γεγονός αυτό αποτελεί προσωρινή λύση έως την παρέμβαση εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής με στόχο την αποκατάσταση της ομαλής κυκλοφορίας των πεζών και των διερχόμενων οχημάτων. Παράκληση και προτροπή προς τους φίλους οδηγούς. Δεν έχει σημασία αν θα μπουν τα φανάρια, σημασία έχει να προσέχουμε εμείς οι ίδιοι, γιατί και τώρα η σήμανση είναι ικανοποιητική. Είναι σύμφωνα με τις τεχνικές προδιαγραφές και τις μελέτες που έχουν κάνει οι μηχανικοί του έργου και προέβλεπε η κυκλοφοριακή μελέτη, με τα stop, με τη σήμανση, με όλα. Όμως και με τους φυτινούς σηματοδότες, δυστυχώς πάρα πολλοί συμπολίτες οδηγοί παραβιάζουν, γιατί βιάζονται για οτιδήποτε, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται τροχαία ατυχήματα. Ευτυχώς αυτά που είχαμε μέχρι τώρα ήταν ελάχιστα και ήταν υλικών ζημιών εδώ στη συγκεκριμένη διασταύρωση, και πιστεύω ότι από εδώ και πέρα θα είναι θέμα πλέον των οδηγών πάντα, από εκεί από τον άνθρωπο παράγοντα ξεκινάμε και μετά όλα τα άλλα. Σε λίγο καιρό θα είναι όλα πολύ καλύτερα.